και λέψατε. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Σεβασμιότατε Πάτερ και Δέσποτα, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί μου αδελφοί, ροξάντες και άπαντες αδελφοί. Χάρη του Θεού βρισκόμαστε σήμερα συνηγμένοι στον περιγαλή ναό του Αγίου Μεγαλομάρτυρος και Ιαματικού Παντελεήμονος, ώστε να μετάσχουμε της Ιεράς και ανεμάκτης θυσίας, κοινωνώντας το πανάκριβο σώμα και το τίμιο αίμα του Δεσπότου Χριστού. Ταυτοχρόνως κοινωνώντας χωρίς με τον έτερο προσευχητικός. Ακόμη τιμούμε την μνήμη του Αγίου Ιερομάρτυρος Χαραλάμπους, ενός αξιομιμήτου παραδείγματος θυσίας και προσφοράς. Θυσίας μεν προς το πανάγαθον πειρατικών θεών, μιας και την ίδια του τη ζωή δεν την υπολόγισε για εκείνους την αλήθεια του Ευαγγελίου. Πάλι δε θυσίας, προσφοράς και αγάπης προς τον πλησίον συνάνθρωπον. Στη μνήμη αυτού θέλησε η χάρις και το άπειρο έλεος του Θεού να καταξιωθώ, να λάβω το αξίωμα της ιεροσύνης, ειδικώς δε αυτό της διακονίας. Μια διακονία που θα πρέπει να φωτιστεί από το ανέσπερο φως του αναστάντος του ανθρώπου και το ακτινοβόλο παράδειγμα της πορείας των Αγίων και των Μαρτύρων που έδωσαν τη ζωή τους για τον πλάστη τους. Πρωτού σας παρακαλέσω, Δέσποτα Άγιε, θα ήθελα να ευχαριστήσω τη σύζυγό μου Νικολέτα που στέκεται πλάι μου λίχνος αναμένος να φωτίσει τη ζωή μου, τους γονείς, τους παππούδες που με ανέθρεψαν, τον πνευματικό μου πατέρα που με στηρίζει και στήριζε με τις προσευχές του. Τους πατέρες που με ενίσχυσαν και ενισχύουν όλα αυτά τα χρόνια μέσα από την αγαπητική συνεργασία μας, τους αδελφούς συναδέλφους ιεροψάλτες που σε τούτη τη μέγιστη στιγμή εδώ να μου υπενθυμίζουν μέσα από τις κατανοητικές τους μελωδίες το χρέος της ακατάπαυτης δοξολόγησης και ευχαριστίας του Θεού. Όλους τους συγγενείς και αδελφούς που δέονται σήμερα προσευχόμενοι για τους ιδίους και για μένα. Εσάς, σεβασμιότατε, που σταθήκατε, στέκεστε και θα μας στέκεστε διηνεκώς με τις αρχιερατικές σας ευχές και προσευχές, στηρίζοντάς μας τους οποιουσδήποτε κλειδονισμούς αντιμετωπίζουμε όλοι μας αυτή τη ζωή. Σας παρακαλώ, Δέσποτα Άγιε, προσευχηθείτε για μένα τον αμαρτωλό μέσα από το περίστημα της αγάπης σας. Ευχαριστώ. Αγαπητέ μου υποδιάκονε Απόστολε, ειδώ ότι επέστη ο καιρός, τον οποίο είχε προετοιμάσει επιμελώς και φιλανθρώπος ο Κύριος μας και Δεσπότης της ζωής μας, για σένα, ο οποίος κατά την ομολογία μου του Αποστόλου Παύλου σε ξεχώρισε εκ κηδείας ακόμα μικρός. Αυτό αποτελεί διδασκαλία αλλά και εμπειρία της χιλιόχρονη της Αγίας Εκκλησίας μας. Ότι δηλαδή ο Θεός κατά έναν ακατανόητο για εμάς τους ανθρώπους τρόπο και μέσα στην ανεξιχνίαστη βουλή του επιλέγει τους εκλεκτούς του. Όχι με τα ανθρώπινα κριτήρια, στα οποία πολλές φορές υπάρχει πιθανότης του λάθους, αλλά με τα κριτήρια τα οποία εκείνος γνωρίζει, εκείνος που είναι καρδιογνώστης και φιλάνθρωπος Θεός. Σου απευθύνει λοιπόν, παιδί μου, σήμερα δια της Εκκλησίας και δια των χιλέων του Επισκόπου σου, την κλήση ο Δεσπότης Χριστός να τον υπηρετήσεις. Όπως ακριβώς έκαμε πριν από 2.000 χρόνια και εις τους μαθητάς του, τους οποίους εκάλεσε από τις εργασίες των, από ψαράδες δηλαδή των ηχθείων να γίνουν με την σαγίνη του Ευαγγελίου ψαράδες αλληλείς των ανθρωπίνων ψυχών, υπέρ των οποίων ο Κύριος μας έγινε άνθρωπος. Ο Χριστός καλεί όλους αυτούς τους αιώνας, καλεί και προσκαλεί. Σε εμάς εναπόκειται, παιδί μου, Απόστολε, πρώτον, εάν θα ανταποκριθούμε εις αυτήν την κλήση, και δεύτερον, πώς θα διαχειριστούμε και θα οικονομήσουμε αυτήν την κλήση εις την ζωή μας ευρύτερα. Διότι σήμερα πράγματι είναι μια κορυφαία στιγμή για τη ζωή σου, της οποίας το ειδικό βάρος αναμετράται με την αιωνιότητα
και σήμερα λαμβάνεις ένα όνομα για την αιωνιότητα, το όνομα του Πνευματικού Πατρός της Εκκλησίας μας, σήμερα διακόνου, αύριο μεθαύριο ιερέως του Θεού του Υψίστου. Αυτό είναι το υπερπάν όνομα της Πνευματικής Πατρότητος, το οποίο χαρίζει ο Δεσπότης Χριστός σε εμάς τους αναξίους και τους ευτελείς. Το πρώτο λοιπόν κομμάτι είναι η κλήση του Θεού και η ανταπόκριση των ανθρώπων εις αυτήν την κλήση. Είναι βεβαιότατον και ασφαλέστατον και γνωστόν σε όλους μας, οι οποίοι προηγηθήκαμε σου εις των Άγιων Ανδρών της Ιεροσύνης, ότι αυτή τη στιγμή η καρδιά σου πάλεται και συγκλονίζεται και δονείται από ιερά συναισθήματα, μεγάλης χαράς αλλά και φόβου. Παιδί μου, τα περάσαμε πριν από εσέ και τα γνωρίζομαι καλώς. Είναι και τα κύματα των αμφιβολιών τα οποία υψώνονται μέσα στην ψυχή σου αυτή τη στιγμή, όπως και σε όλους μας. Άρα και θα είμαι ικανός. Θα είμαι αυτός τον οποίο θέλει ο Δεσπότης Χριστός. Θα είναι το ανάστημά μου όμοιον με αυτούς τους Αγίους Πατέρας, τους Πρεσβυτέρους, σαν τον Άγιο Χαράλαμπον σήμερα, τους Επισκόπους, τους Διακόνους, οι οποίοι προσέφεραν την ζωή τους ολόκληρη και το αίμα του μαρτυρίου τους εις τον Δεσπότην Χριστόν. Αυτά τα συναισθήματα, αυτές οι απορίες, αυτή η φόβη, αυτή η δισταγμή, είναι ασφαλέστατον, βέβαιο και βέβαιο να υπάρχουν στην ζωή σου και αυτή τη στιγμή και τις στιγμές που προηγήθηκαν αυτής της στιγμής. Να ξέρεις λοιπόν, παιδί μου, ότι αυτό δεν συμβαίνει σε σένα. Σε όλους συνέβησαν αυτά τα αισθήματα. Και αυτό είναι ένδειξη, για να μην πω απόδειξης ασφαλής, ότι είναι η κλήση του Θεού, την οποία αντιμάχεται ο διάβολος, την οποία αντιμάχεται και ο εαυτός μας, ο οποίος δεν έχει αποκαθαρθεί πλήρως. Και αυτό λοιπόν να μην φοβείσαι. Αλλά εις αυτήν την κλήση του Δεσπότου Χριστού, ο οποίος θα σου είπε και σου λέγει και σήμερα, παιδί μου Απόστολε, αγαπάς με, πλέον τούτον. Για να γίνει κανείς ιερεύς πρέπει να έχει αυτό το περιπλέον. Το ένα σκαλοπάτι περισσότερο από την αγάπη των απλών ανθρώπων. Αγαπάς με πλέον τούτον. Εάν λοιπόν με αγαπάς, πείμενε στα πρόβατά μου. Την αγάπη έβαλε ο σωτήρας μας ως τον κανόνα και ως το μέτρο της αποστολής μας και της ανταποκρίσεώς μας στην δική του επιθυμία και κλήση. Το ένα είναι αυτό. Να μην φοβείσαι λοιπόν. Να μην νομίσεις ότι αυτά συμβαίνουν μόνο σε σένα. Να μην νομίσεις ότι όλο αυτό είναι ένας ενθουσιασμός ανθρώπινος και μόνον. Βρίσκεσαι εις μίαν ηλικία όριμων, έτσι ώστε τα πράγματα στην ζωή σου να τα έχεις ζυγίσει και να τα έχεις μετρήσει. Όχι με το ζύγι του ανθρώπινου, αλλά με το ζύγι και το μέτρο του ουρανού και της πίστεως. Γι' αυτό λοιπόν χάσει, Απόστολε, να αγαπάς τον Χριστόν κατά τη δύναμη της ψυχής σου, έτσι ώστε να αξιώνεσαι να επιμένεις τα πρόβατά του. Τα πρόβατά του. Όχι τα δικά μας πρόβατα, δεν ανήκουν σε εμάς οι ψυχές των ανθρώπων, τις οποίες διαπημένουμε, δεν σταυρωθήκαμε εμείς, ούτε χύσαμε το αίμα μας, το Πανάγιο αίμα του Σωτήρος, για χάρη της σωτηρίας του κόσμου, εκείνος, ο Δεσπότης μας, ο Κύριος μας, ο Θεός μας και ο Σωτήρας μας, επέλεξε αυτόν τον τρόπο, τον τόσο ταπεινό, τον τόσο δοτικό και αγαπητικό, τον τόσο θυσιαστικό. Ασφαλώς θα μπορούσε ως Θεός να έβρει και άλλον τρόπο για να σώσει το ανθρώπινο γένος. Ευρήκε όμως εκείνον τον τρόπο που αποδεικνύει περίτρανα και αναμφιλέκτος την ποσότητα και την ποιότητα της αγάπης του, της σταυρωμένης και αναστημένης αγάπης του. Το πρώτο λοιπόν είναι αυτό. Όλα όσα νιώθεις, όλα όσα συγκλονίζουν την ψυχή σου είναι απολύτως φυσιολογικά για έναν άνθρωπο ο οποίος κάνει στη ζωή του το μεγάλο άλμα, το οποίο άλμα για τους πολλούς ανθρώπους είναι ένας παραλογισμός, είναι μία τρέλα
και μπορεί να είναι τρέλα πράγματι, αλλά είναι θεία τρέλα, η οποία φλογίζει την ύπαρξή μας και μας καθιστά ικανούς, τη χάρη τη βέβαια του Παναγίου Πνεύματος, να υπηρετούμε το μεγάλο μυστήριο της πίστεως. Δεύτερον, το και σπουδαιότερο, έλαβε στην κλίση και ειδού ότι έστασες στο πρόπυλον της Αγίας και Βασιλικής Πύλης και μετά από λίγες στιγμές θα δρασκελίσεις και θα εισέλθεις στα Άγια των Αγίων για να λάβεις την χάρη και την χαρά του Σταυρού και της Αναστάσεως, την χάρη και την χαρά της διαπημάσεως των ανθρωπίνων ψυχών κατά το μέτρο βέβαια του ιερατικού σου βαθμού αυτήν την στιγμή. Αυτό το οποίο είναι εξίσου σημαντικό είναι ο τρόπος με τον οποίο εσύ θα διαχειριστείς και θα ανταποκριθείς σε αυτό το κάλεσμα του Δεσπότου Χριστού. Πολλοί, παιδί μου, εισήλθαν για να διαπημάνουν την Εκκλησία του Χριστού. Επειδή όμως επέτρεψαν στην ζωή τους να υπάρχουν ανοιχτές πνευματικές κερκόπορτες, επειδή δεν έδωσαν στον Χριστό όλη την ψυχή τους, γι' αυτό ο λίγων κατολίγων έχασαν την πρώτη εκείνη φλόγα και μετεβλήθησαν από λειτουργή του Θεού του Υψίστου σε επαγγελματίες της ιεροσύνης και μάλιστα κακούς, κάκιστους και παγκάκιστους επαγγελματίες. Και δεν υπάρχει, παιδί μου, χειρότερο θέαμα και άκουσμα από το θέαμα και το άκουσμα των ιερατικών ναυαγίων. Εκείνοι οι οποίοι εκλήθησαν να είναι ποιμένες, να άγονται και να φέρονται από τα πάθη τους και τις αδυναμίες τους και δι' αυτού του τρόπου να ακυρώνουν την πλήση την οποία τους απίθυνε ο Χριστός. Πρόσεξε λοιπόν, παιδί μου, τα δύσκολα αρχίζουν από τώρα. Όταν θα εισέλθει σε λίγες στιγμές μέσα στο Ιερό Θυσιαστήριο και θα λάβεις την ειδική χάρη, ο πόλεμος του διαβόλου θα ενταθεί κατά σου, έτσι ώστε ή δυνατόν να πλήξει την καρδία σου και να μαράνει τον ζύγον σου. Δεν θα πάψουν τα προβλήματα, οι δυσκολίες, οι πειρασμοί. Εξάλλου ο Κύριος μας δεν μας υπεσχέθη έναν άνετον βίον. Εν το κόσμο θλίψην έξετε, είπε στους μαθητάς του και δι' αυτόν και σε ημάς. Αλλά μη φοβήστε, εγώ ενίκηκα τον κόσμο. Είναι αρκετό για το έργο μας το ότι έχουμε μόνιμη την παρουσία του Θεού στην ζωή μας. Είναι υπεραρκετό στην ζωή μας και για την επιτυχία της αποστολής μας το γεγονός ότι ο Χριστός μας υπεσχέθη ότι θα είναι μαζί μας όλες τις ημέρες της ζωής μας και με εκείνον των δυνατών είμαστε και εμείς δυνατοί. Και με εκείνον των δίκαιων μπορούμε και εμείς να αγιαζόμεθα καθημερινώς. Και με εκείνον που είναι ο φιλόστροφος ποιμένας και πατέρας μας μπορούμε να έχουμε παραδείγματα πώς πρέπει να είναι η ζωή μας και η διακονία μας μέσα στην Εκκλησία. Γι' αυτό λοιπόν, παιδί μου, Απόστολε, σε καλώ σήμερα να μην εφησυχάσεις. Η Εκκλησία σε λίγες στιγμές θα σε ενδύσει με την ειδική χάρη της ιεροσύνης, της οποίας η ιεροσύνης ορατό σύμβολο είναι τα ιερά σου άμφια. Αυτό το οποίο θα λάβει σε λίγες στιγμές θα είναι μία άνωθεν υφασμένη στολή, αχυροποίητος, όχι από χέρια ανθρώπινα, αλλά από τα χέρια του ιδίου του Χριστού μας. Και αυτή η στολή της Αγίας Ιεροσύνης, που δεν θα φαίνεται στα μάτια των ανθρώπων πάντοτε, αλλά μόνο εις εκείνους που είναι μεμοιημένοι στα της πίστεως, σε εκείνους που έπαθαν και έμαθαν τα Θεία, αυτή θα είναι και χιτώνας, αλλά θα είναι και φόρακας, που θα σε προφυλάσει από τις επιθέσεις του διαβόλου και από όλα αυτά που συνιστούν την λεγόμενη συστροφή των πολυρευομένων. Παιδί μου Απόστολε, ζούμε σε αποκαλυπτικούς χρόνους. Και το μυστήριο της ανομίας βλέπεις ότι ενεργείται με τόσο μεγάλη θρασίτητα και στην χώρα μας, την ονομαζομένη μόνον πλέον Ορθόδοξη χώρα. Νομοθετήματα τα οποία είναι αντίθετα όχι μόνο προς τον Ευαγγελικό νόμο, που για μας είναι το πρώτιστον, αλλά ακόμα και προς αυτήν την τάξη της φύσεως έρχονται με περισσή θρασίτητα,
να κυριαρχήσουν και να επιβληθούν με αυτόν τον τρόπο εις την ζωή του νεοέλληνος σήμερα. Η αμαρτία σήμερα υψώνει θρασία την κεφαλήν και όποιος αντιστέκεται δέχεται τις ρηπές της απαξίωσης, ονομάζεται σκοταδιστής, ονομάζεται φοβικός, με όλα εκείνα τα ονόματα τα οποία έχει εφεύρει η ανθρώπινη ευτέλεια και αμαρτία. Εσύ όμως, παιδί μου, να μην φοβείσαι. Είναι δυνατότερος ο εν ημίν ή ο εν το κόσμο. Η ιεροσύνη είναι μαρτύριο και όταν αυτό θα το ζήσεις και θα το ανακαλύψεις, θα νιώσεις εις την ψυχή σου και μία ησυχία και μία χαρά, αλλά και μία δύναμη η οποία θα αναβλύζει από το κέντρο της ψυχής σου. Εσύ λοιπόν, πρώτον, να μην εφησυχάζεις. Δεύτερον, να αντιστέκεσαι με το ήθος σου, με τον αγώνα σου, με τη ζωή σου, σε ό,τι ευτελίζει και αποιεροποιεί τον άνθρωπο. Τρίτον, να παραμένεις ταπεινός, γιατί η ταπείνωση μόνον ελκύει την χάρη του Θεού, που μας καθιστά δυνατούς να νικούμε τον διάβολο και τις μεθοδίες του. Τέταρτον, να είσαι λειτουργικός άνθρωπος, να ζεις και να υπάρχεις για το θυσιαστήριο. Αυτή είναι η ζωή μας, αυτό είναι το κέντρο της υπάρξεώς μας. Από αυτό το ιερό θυσιαστήριο, από όπου αναβλύζει αενάως το φως του Χριστού και η δύναμή του, να λαμβάνεις και εσύ δύναμη και ευλογία πολύ για τον προκείμενο αγώνα. Να αγωνιστείς για να αγιάσεις. Αυτό να είναι πάντοτε το μέλημά σου, ο προσωπικός σου αγιασμός. Γιατί πράγματι θα η δυστυχέστερη πάντων και η ελεηνότερη των ανθρώπων, εάν δείχνουμε τον δρόμο προς τον παράδεισο στους ανθρώπους και εμείς μείνουμε έξω του παραδείσου αυτού. Πρώτα θα αγιάζεις τον εαυτό σου για να μπορείς να αγιάζεις και τον λαό. Πρώτα θα καθαρίζεις τον εαυτό σου για να μπορείς να καθαρίζεις και τον λαό του Θεού, όπως λέγει και ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος. Αυτά, παιδί μου, να ακολουθήσεις και τα υπόλοιπα θα τα ζήσεις στη ζωή σου. Εγώ σήμερα σου απευθύνω συμβουλές πατρικές, ηγημένες από την γνώση των πατέρων και από τη μικρή μου εμπειρία. Να μην φοβηθείς. Με όλη σου την καρδιά να αγαπήσεις τον Χριστό. Να τιμήσεις την φιλαδελφία και την αγάπη των αδελφών σου, των συμπρεσβυτέρων και των διακόνων. Ιδού σήμερον όσοι παρίστανται στη χαρά σου. Και κληρική και λαϊκή και η Εκκλησία η οποία έχει υπερπληρωθεί εις ένδειξη της αγάπης και της τιμής προς το πρόσωπό σου, αλλά κυρίως έχει πρώτον οφθαλμόν σου ότι όλοι αυτοί οι οποίοι είναι σήμερα εδώ μέσα, όλοι όσοι είμαστε στην Εκκλησία, στην ειδική σου πορεία, χτίζουν τις δικές τους ελπίδες, αλλά και τις ειδικές τους επιθυμίες κατά Χριστόν. Φρόντισε, παιδί μου, να μην τους απογοητεύσεις, να μην μας απογοητεύσεις, να γίνεις ένας καλός κληρικός, τέτοιος που χρειάζεται σήμερα η εποχή μας. Και ο καλός κληρικός είναι ο πιστός κληρικός, ο λειτουργικός κληρικός, ο ταπεινός κληρικός, αλλά και ο μαχητής κληρικός. Να μην υποστείλεις το φρόνημά σου, ακόμα και όταν ομιλείς προς τον ανώτατο άρχοντα αυτού του τόπου, όταν υπερασπίζεσαι την αλήθεια. Γιατί η αλήθεια είναι δυνατότερη από τους κατά καιρούς άρχοντες, οι οποίοι σήμερα υπάρχουν και αύριο χάνουν την εξουσία. Γι' αυτό λοιπόν εσύ θα βλέπεις τι είναι το αληθές, τι είναι το ωφέλιμο, τι είναι αυτό που θέλει ο Χριστός, που είναι εν τέλει και αυτό το οποίο αγιάζει και ωφελεί τον άνθρωπο. Είσελθε λοιπόν, παιδί μου, να εντυθείς αυτόν τον αχειροποίητον γειτόνα της Αγίας Ιεροσύνης, αυτήν την Αγία Στολή, την οποία πριν από σένα φόρεσαν τόσοι Άγιοι κληρικοί, με αρχηγούς τους Αγίους Αποστόλους. Και ο Άγιος Χαράλαμπος, ο οποίος γιορτάζει σήμερα και είπε ο ιερεύς του Θεού του Υψίστου, Άγιος ιερεύς, μάρτης ιερεύς, εστεμένος ιερεύς με δύο αθάνατα στεφάνια. Το στεφάνι της ιεροσύνης που είναι σταυρός και Ανάσταση, που είναι μετοχή μας
στον Σταυρό και στην Ανάσταση του Χριστού και το στεφάνι του μαρτυρίου. Ούτως ή άλλως, δομικών στοιχείων της ιεροσύνης είναι το μαρτύριο. Εάν αφαιρέσεις από την ιεροσύνη τη μαρτυρική της διάσταση, τότε αυτή γίνεται μία ιεροσύνη ξένη, μία ιεροσύνη άνευρη, μία ιεροσύνη που δεν φωτίζει και δεν αγιάζει τον άνθρωπο. Είσελθε, χαίρον και τρέμον. Χαίρον για την τιμή, αλλά και τρέμον δια την ευθύνη. Και Κύριος ο Θεός έστω μετά σου με τις ευχές και τις πρεσβείες της Παναγίας μας, της Μεγάλης Μητέρας μας, του Αγίου Ιερομάρτυρος Χαραλάμπους, του οποίου γιορτάζουμε σήμερα το Άγιο όνομα και τη μνήμη, του Αγίου Παντελεήμονος και όλων των Αγίων Αποστόλων, των οποίων φέρεις το όνομα και των οποίων ήθε να καταξιωθείς και της τιμής και της δόξας. Αμήν. Amen.